One of the most commonly used words in the Greek language is malaka. We all know that, right? Yasu malaka, tikas malaka. And we use it a lot, right? The second most common word is then yinete. Then yinete means I don't feel like doing it. It's a very flexible word, by the way, versatile. It also means it can't be done. It means it can be done, but I'm busy having lunch right now. It means all sorts of things. But then yinete is the second most common phrase in this country. Sometimes they combine the words together. Then yinete re malaka. Yinete. We got to take this then word and just get rid of it and stay with the yinete, because yinete. By the way, it's got to yinete, because if it doesn't yinete, we're in deep shit. We have to create our way out of this crisis, which is why I was talking about Sakis Rouvas. Sakis does not go on stage saying, "Then yinete." The Greek football team in 2004 did not walk into the stadium in Lisbon saying, "Then yinete." Tiros Dimas did not say, "Then yinete." And the guys who built the Parthenon certainly did not say, "Then yinete." Γιατί yinete. Yinete. Τι λάθος έχουμε κάνει? Το τελευταίο λάθος που κάναμε, και έμεινα έκπληκτος με αυτό, δεν υπάρχει μηχανισμό καθόλου για να χειριστούμε την κρίση από πλευράς επικοινωνία. Τεράστιο λάθος. Greece is one of the greatest brands that's never been branded. We've spent millions over the years in promoting tourism. We have not been branding Greece. We have not been managing what people think of us. Τι φήμη έχει όμως σήμερα η Ελλάδα, που όταν πας στο Google και πατήσεις Ακρόπολη, θα σου βγάλει 17-18 εκατομμύρια αποτελέσματα. Και αν πατήσεις ελληνική κρίση, θα σου βγάλει πόσο, είδα? 62 εκατομμύρια αποτελέσματα. Άρα, η κρίση έχει καλύψει την Ακρόπολη, έχει καλύψει τη φήμη. Πολύ σωστό. Αλλά η βάση της Ελλάδας σαν εικόνα είναι αρχαία Ελλάδα, είναι Ακρόπολη. Αυτό παραμένει εκεί. Η κρίση είναι προσωρινό. Teach me to dance. Will you? Dance? Did you say dance? Come on, my boy. Together. Τι θα πρέπει να κάνουμε όμως? Να ξαναθυμίσουμε στους ξένους τους ασπρόμαυρους ήρωες της Ελλάδας? Δηλαδή το Ζορμπά, τη Κάλλας, αυτή είναι η λύση? Κατά την άποψή μου είναι το πρόβλημα. Και θέλω να εξηγήσω γιατί το λέω αυτό. Ο κάθε Γερμανό που έχει έρθει εδώ, ο κάθε επισκέπτη που έχει εδώ στην Ελλάδα, έχει γνωρίσει το δικό του Ζορμπά. Με το όνομα Γιάννη, Δημήτρη, και έχει μάθει από αυτόν. Έχει πάρει κάτι πολύτιμο από αυτόν. Τον έχει αγαπήσει. Το πρόβλημα είναι πως τώρα με τα στερεότυπα που κυκλοφορούν για την Ελλάδα, ο Ζορμπάς έχει βγει κακός. Κλέφτης. Κάποιος που κάθεται στην παραλία όλη την ημέρα και πίνει. Και γι' αυτό μπορεί να φιλοσοφίζει και να χορεύει. Δηλαδή για τους ίδιους λόγους που άρεσε στον Γερμανό ο Ζορμπάς, που ήταν ανέμελος και ήταν στην παραλία και χόρευε, για τους ίδιους λόγους σήμερα ο Ζορμπάς για τον Γερμανό είναι επικίνδυνος. Ακριβώς. Ακριβώς. Άρα τι κάνεις? Πρέπει να αποσύρουμε λίγο τον Ζορμπά. Να τον βάλουμε λίγο στην άκρη. Αυτό δεν σημαίνει πως πρέπει να τον σβήσουμε σε καμία περίπτωση. Είναι κομμάτι από αυτό που είμαστε. Και σημαντικό κομμάτι. Αλλά πρέπει να βρούμε μια καινούρια ισορροπία. Πόσα αποτελέσματα έχει στο Google ο Ζορμπάς? 29,5 εκατομμύρια. 30 εκατομμύρια. Περισσότερα από την Ακρόπολη.
Διάβασα πριν λίγες μέρες μια έρευνα που έχει γίνει παγκοσμίως. Νομίζω πως ήταν με 132 χώρες που ήταν μέσα στην έρευνα αυτή. Και η εικόνα που έχουμε δεν είναι πολύ χαμηλό σε σχέση με τις άλλες, κάπου στη μέση. Αλλά μέσα στην ίδια την έρευνα ερευνήσανε και την αυτοεκτίμηση που έχει ο λαός σε κάθε χώρα. Και εκεί η Ελλάδα ήταν τελευταίο. 0 αυτοεκτίμηση. Άρα μου λες τι εικόνα να έχει μια χώρα στο εξωτερικό όταν ο ίδιος ο λαός της νιώθει άσχημα, όταν δεν την εκτιμά. Ακριβώς αυτό. Γιατί αν δεν εκτιμάς τον εαυτό σου, το εκπέμπεις. Συμβαίνει και με τις γυναίκες αυτό, έτσι. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ένας άντρας που δεν έχει αυτοεκτίμηση, που δεν έχει αυτοπεποίθηση, δεν θα μπορέσει ποτέ να γοητεύσει μια γυναίκα. Σαφέστατα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν είναι πάντα ο πιο όμορφος που κερδίζει. Είναι αυτός που πιστεύει πως θα το κάνει. Μήπως τότε η προσπάθεια μιας κυβέρνησης θα πρέπει να είναι κυρίως στο εσωτερικό, δηλαδή να πιστεί ο ίδιος ο Έλληνας για το brand Ελλάδα πριν πουλήσουμε το brand Ελλάδα στο εξωτερικό. 100%. Έχω ένα παράδειγμα. Apple. Ο Steve Jobs γύρισε το 1997 για να σώσει την εταιρεία ουσιαστικά, που ήταν έτοιμο να κλείσει. Μια Ελλάδα ήτανε. Μια Ελλάδα ήτανε, ακριβώς. Ήσαν τότε στην Αμερική. Ήμουνα στην Αμερική και ήμουνα στην ομάδα που δούλεψε στην εκστρατεία της Apple, το Think Different. Σκέψου διαφορετικά. Αυτό. Και αυτή ήταν μια καμπάνια που στόχος του δεν ήταν να πουλήσει εικόνα έξω στο κοινό της Apple. Ήταν περισσότερο για να φτιάξει την αυτοεκτίμηση μέσα στην εταιρεία. Να πείσει την εταιρεία ότι μπορεί. Ακριβώς αυτό. Κάποιος με ρώτησε σήμερα, εχθές, προχθές, Έλληνο-Αμερικάνος, σε τι θα έπρεπε να επενδύσω στην Ελλάδα. Και την απάντησα στους ανθρώπους. Σίγουρα το πιο σημαντικό προϊόν που έχουμε σαν χώρα είναι ο τουρισμός. Μετά έχουμε τα προϊόντα που βγαίνουν από την ελληνική γη. Ελαιόλαδο π.χ. για μένα είναι μια μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα. Αλλά πιο σημαντικό από όλο αυτό είναι το ανθρώπινο δυναμικό. Εγώ φοβάμαι, εάν δεν επενδύσουμε στους νέους ανθρώπους που έχουν όραμα, έχουν και μυαλό και κοράγιο και αυτοπεποίθηση να κάνουν πράγματα, θα τους χάσουμε. Και για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Να κρατήσουμε τους ανθρώπους, τους νέους που έχουν να προσφέρουν εδώ στην Ελλάδα. Χάσαμε μια μεγάλη ευκαιρία το 2004. Νομίζω πως χάσαμε μια πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία. Εγώ θυμάμαι πάρα πολύ καλά η τελετή έναρξης, που ήταν για μένα το καλύτερο ιστορία που έχει πει ποτέ η Ελλάδα. Είχε ακριβώς αυτό που είπα, παρελθόν, παρόν, μέλλον. Είχε όραμα εκεί μέσα. Αλλά λίγες μέρες μετά το χάσαμε. Το πιο τραγικό ήταν πως πήραμε το IBC, το International Broadcasting Center. Τον χώρο που έγιναν οι τηλεοπτικές μεταδόσεις. Μπράβο. Που ήταν τότε το καλύτερο του κόσμου, το 2004. Και το μετατρέψαμε σε εμπορικό κέντρο να πάμε να αγοράζουμε ξένες μάρκες. Μεγάλες ξένες μάρκες. Για μένα αυτό είναι τραγικό. Γεια σου, Πίτερ. Χάρηκα. Το κατάφερα. Ευχαριστώ. Συγγνώμη για την τηλεπορία. Θα σου κάνω μια μέρα στα αγγλικά,
παράξενο παιχνίδι ισορροπίας. Δηλαδή, απ' τη μία πρέπει να αρνηθούμε τον κακό μας εαυτό, αυτόν που μας έφερε στη κρίση, αλλά απ' την άλλη να μην αρνηθούμε το πραγματικό μας εαυτό, την ταυτότητά μας. Δεν είμαστε καλοί Γερμανοί. Είμαστε κακοί Γερμανοί. Γιατί είμαστε Έλληνες. Είμαστε αυτό που είμαστε. Και το μόνο που μπορούμε να είμαστε είναι οι καλοί Έλληνες. Ποιο είναι το σύνθημα, λοιπόν? Το έχεις? Υπάρχει. Σύνθημα όμως που δεν είναι για το εξωτερικό. Είναι για μας. Γίνεται. Πολύ απλό. Γίνεται. Η απαισιοδοξία στοιχίζει φθηνά. Φθηνότερα ίσως από την αισιοδοξία. Σημειώνει σοφά ο Κωστής Παπαγιώργης. Πόσους μήνες όμως, πόσα χρόνια θα κλαίμε ή θα μαλώνουμε πάνω από το χυμένο γάλα? Πότε θα αποφασίσουμε να γίνουμε αυτό που θέλουμε να θαυμάζουν οι άλλοι σε μας? Εκτός αν έχουμε συμβιβαστεί με την ιδέα ότι θα γεράσουμε σε μια χώρα που μουτζουρώνει συνεχώς την εικόνα της, δηλαδή τον εαυτό της. Καλό σας ξημέρωμα.